Κυρίες και κύριοι, έχω την χαρά και την τιμή να φιλοξενώ στο στούντιο στο κανάλι 4 την αγαπημένη ηθοποιό, την κυρία Κατερίνα Λέχου, η οποία βρίσκεται στην Κρήτη με αφορμή μια πολύ σημαντική παράσταση. Πρόκειται για τον θάνατο και η κόρη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Και να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με το ίδιο το έργο. Μιλήστε μας για την παράσταση αυτή. Είναι ο Θάνατος και η κόρη. Είναι ενός χιλιανού συγγραφέα, του Άρελ Ντόρφμαν. Είναι ένα έργο πολύ βραβευμένο με βραβείο Ολίβιε και έχει γίνει και φιλμ από τον Πολάνσκι. Επιγραμματικά αυτό που πραγματεύεται είναι μια ιστορία αυτοδικίας, βία η οποία έχει υποστεί μια γυναίκα και την οποία θέλει να ανταποδώσει αποδίδοντας δικαιοσύνη, από μόνη της όμως. Αυτό είναι επιγραμματικά το ζουμί του έργου. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ επίκαιρο, γιατί ζούμε μια πολύ βίαιη εποχή με άλλους τρόπους, γιατί η βία δεν είναι πάντα απτή και πολύ συγκεκριμένη σωματική βία. Υπάρχουν πολλών ειδών βίες, στο βάζω εισαγωγικά. Οπότε εμένα προσωπικά με αφορά πάρα πολύ, γιατί μου γεννάει πάρα πολλά ερωτήματα και αυτός είναι και ο λόγος ενός θεατρικού έργου, κατά τη γνώμη μου, να γεννάει ερωτήματα. Να βάζει, δηλαδή αυτό σημαίνει και συγκινώ. Βάζω σε μια διαδικασία το θεατή, του κοινό κάτι δηλαδή. Είναι πολύ ενδιαφέρον το στοιχείο που θέτεται, δεδομένου του ότι και ο πολύ σημαντικός κριτικός θεάτρου Αρτό αναφέρεται ακριβώς σε αυτό το σημείο, ότι το θέατρο πρέπει να γεννά απορίες και όχι να λειτουργεί ψυχολογικά ώστε να θεραπεύει μόνο ή να δίνει απαντήσεις. Βέβαια. Γενικά η τέχνη δεν είναι ακριβώς για να δώσει απαντήσεις. Γιατί ποτέ δεν μπορείς να είσαι στο μυαλό κανενός καλλιτέχνη, ούτε μπορείς να κάνεις ακριβώς μία διαδρομή σκέψης. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Αλλά όταν γεννιούνται ερωτήματα, σημαίνει ότι είμαστε ζωντανοί άνθρωποι. Μπορεί η τιμωρία που βαφτίζεται δικαιοσύνη να φέρει κάθαρση? Αναφέρομαι στο έργο. Με την μορφή της αυτοδικίας εννοείται τιμωρία. Νομίζω ότι κάθε έλογον μπορεί να καταλάβει ότι αυτός δεν είναι ο τρόπος. Το να δράξει ο καθένας από εμάς ένα όπλο και να αρχίσει να αποδίδει δικαιοσύνη κατά τη γνώμη του κιόλας, έτσι, γιατί αυτό είναι κάτι που είναι και με ερωτηματικό. Μόνο χάος μπορεί να φέρει. Είναι χαοτικό αυτό. Παρόλα αυτά είναι πολύ ανθρώπινο και έχει γεννηθεί πολλές φορές μέσα στην ψυχή του καθενός από εμάς αυτό που λέμε, να τον τζακίσω, να τον σκοτώσω αφού με αδίκησε και αφού δεν μπορώ να βρω το δίκιο μου με άλλον τρόπο. Είναι αυτή η τάση μας. Έτσι κι αλλιώς ήταν και η αρχή του νήματος, για να καταλάβω κι εγώ μια τόσο ακραία ηρωίδα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε ότι το έργο και αυτά που πραγματεύεται είναι ακραία συμβάντα και με ακραίο τρόπο. Και όταν αυτή η δικαιοσύνη δεν αποδίδεται, και δεν αναφέρομαι μόνο στο έργο, αναφέρομαι και σε πράγματα που βιώνουμε σήμερα. Ήδη εσείς μιλήσατε για βία και καλυμμένη βία πίσω από πράγματα και καταστάσεις που δεν δείχνουν να είναι ως τέτοια. Τότε τι γίνεται? Τι γίνεται? Υπάρχει εκδίκηση, ας πούμε? Πιστεύετε στην εκδίκηση? Πιστεύω ότι η βία φέρνει βία. Ότι η εκδίκηση φέρνει και άλλη εκδίκηση. Ένας άλλος δρόμος μάλλον πρέπει να υπάρχει. Πάντως σίγουρα δεν είναι αυτός. Αν το πάρουμε δια της ατόπου απαγωγής, σίγουρα μπορώ να πω ότι δεν είναι αυτός. Μιλώ και για συμβάντα γύρω μας, άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει διάφορα και στην πολιτική και αυτά και δεν έχουν τιμωρηθεί και παραμένουν στο απειρόβλητο. Τα βλέπουμε σε καθημερινή βάση δηλαδή. Και εξεγείρεσαι όταν είσαι ένας σκεπτόμενος άνθρωπος. Λες, τι γίνεται εδώ πέρα, μόνο εγώ θα την πληρώνω. Δεν θα πληρώσει κανένας άλλος. Αλλά δεν είναι ο τρόπος αυτός. Ένας ηθοποιός πώς μπορεί να συμβάλλει σε αυτή την αφύπνιση που μας χρειάζεται αυτή τη στιγμή, σε όλο αυτό που συμβαίνει? Κατά τη γνώμη μου, αυτός είναι και ο τρόπος, και εγώ έτσι διαλέγω κιόλας και τις δουλειές τις οποίες συμμετέχω, με ένα κείμενο που σε μένα γεννάει διάφορα ερωτήματα και που με βάζει σε μια διαδικασία. Θεωρώ ότι μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που να νιώσουν το ίδιο με μένα. Εγώ απλώς είμαι ο μεσολαβητής. Αυτή τη δουλειά κάνω. Πώς οριμάζει ένας ηθοποιός μέσα από ένα ρόλο? Πώς αλλάζει? Πώς ένας ρόλος μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που σκέφτεται ένας ηθοποιός, να του δώσει πράγματα? Γίνεται βίωμα? Εγώ πιστεύω ότι είναι δύο πράγματα μαζί. Σωστά το θέσατε, αλλά είναι και η προσωπική πορεία του καθενός. Δηλαδή η προσωπική διαδρομή που κάνω εγώ ως Κατερίνα. Είναι ο ηθοποιός δηλαδή που κάνει το ρόλο?
Σαφώς, γιατί όλους τους ρόλους, δηλαδή θέλω να πω ότι μέσα από μένα διηλίζονται οι ρόλοι, μέσα από τη δική μου προσωπικότητα και ψυχοσύνθεση. Απλώς αναπτύσσω διάφορα στοιχεία, δηλαδή κάποια στοιχεία του ρόλου τα φωτίζω, που υπάρχουν και σε μένα, γιατί όλοι μας είμαστε όλα. Εννοώ ότι η δυνάμει, καθένας από εμάς είναι τα πάντα. Είναι καλός, είναι κακός, είναι εγκληματίας, είναι ευεργέτης, ανακαλύπτει πράγματα, δηλαδή είναι όλα. Εν σπέρματι υπάρχουν όλα μέσα μας. Ο ηθοποιός καλείται, ανάλογα με το ρόλο που υποδίεται, αυτά που είναι εν σπέρματι μέσα του, να τα φωτίσει, να τα ανασύρει, να τα φωτίσει και να τα κάνει να ανθίσουν για να υπηρετήσουν το συγκεκριμένο κείμενο. Εγώ πιστεύω ότι η διαδρομή είναι παράλληλη λίγο. Δηλαδή, κάνω μια διαδρομή σαν Κατερίνα, επιλέγω κάποιους ρόλους. Με εξελίσσει ένας ρόλος, ακολουθεί ο χαρακτήρας ο δικός μου. Όλα αυτά πάνε. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι μπορείς να είσαι σπουδαίος ηθοποιός και να είσαι ένα πρόσωπο το οποίο είναι τελείως ανώριμο ή ακαλλιέργητο ή χωρίς μη πνευματικών. Έχετε αφήσει ρόλους, έχετε δηλαδή αρνηθεί ρόλους που... Φυσικά, έχω πει όχι σε πολλά πράγματα τα οποία δεν με αφορούσαν. Έχω πει επίσης όχι σε πράγματα που θεωρούσα ότι δεν μπορώ να τα υπηρετήσω στη δεδομένη στιγμή. Φυσικά, ναι. Σας είδαμε στο νησί και ήταν μια πολύ επιτυχημένη παρουσίαση σε ένα έργο το οποίο πραγματικά είχε να κάνει με ένα θέμα το οποίο αποτελούσε για πάρα πολλά χρόνια προκατάληψη. Τι σας άφησε μέσα σας η εμπειρία αυτή με τον ίδιο το ίδιο το σενάριο, τον ίδιο το ρόλο σας, αλλά και η επαφή εδώ με τον τόπο, με τους ανθρώπους? Καταρχήν ήταν ένα πολύ ωραίο, ένα πολύ αποκαλυπτικό ταξίδι σε ένα κομμάτι της ιστορίας μας, το οποίο το αγνοούσα, όπως και αρκετοί φαντάζομαι, και το γεγονός ότι παραμένει ακόμα ταμπού ήταν αυτό που με ξένησε ακόμα περισσότερο απ' όλα. Αυτό σημαίνει ότι οι ανθρώπινες συμπεριφορές επαναλαμβάνονται. Ήταν ένα στοιχείο που ήταν για μένα προς διερεύνηση. Υπάρχουν πολλές πιναλόγγες, θέλω να πω, και σήμερα, δυστυχώς. Άρα αυτό είναι προς διερεύνηση. Το γεγονός ότι όλο αυτό το εγχείρημα έγινε στον τόπο του δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο μας έδινε από μόνο στο τόπος ζωή, έμπνευση. Μας βοηθούσε να μπούμε στην κατάσταση. Σας το λέω για όλους τους ηθοποιούς που δουλεύαμε. Αυτό ήταν δηλαδή μια ευλογία και μια συγκυρία που δεν ξέρω αν θα μπορέσει να ξανασυμβεί, ειδικά έτσι όπως είναι τώρα τα οικονομικά πια σε αυτή τη χώρα. Θεωρώ λοιπόν τυχερό τον εαυτό μου. Ήταν πολύ συγκινητική επαφή με τους ντόπιους ανθρώπους, γιατί χωρίς την συνδρομή τους, και το λέω με την ουσία του πράγματος, δεν θα μπορούσε να έχει υλοποιηθεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι να σας πω, δίνανε τα πάντα γι' αυτό. Πώς βοηθήσανε. Και όλο αυτό το πράγμα λειτουργήσε με ένα μαγικό τρόπο και μια σύμπνοια, παρόλο που οι Έλληνες είναι συνηθισμένοι να μην συνεργάζονται ένας με τον άλλον. Ο ένας θέλει να πεθάνει ο γάιδαρος του διπλανού. Αυτός είναι ο στόχος του. Σε αυτή την περίπτωση συνεργαστήκαμε και βλέπετε τι ωραία πράγματα γεννάει αυτή η συνύπαρξη, αυτή η συνεργασία. Μήπως τελικά αυτό είναι και ένα από τα σημαντικότερα μηνύματα αυτής της προσπάθειας, μαζί με αυτό που είπατε στην αρχή, την ευαισθητοποίηση για ζητήματα που φοβόμαστε να πούμε ακόμα, αν όχι να παραδεχτούμε και να πιστέψουμε ότι υπάρχουν? Βέβαια είναι πολύ ενδιαφέρον, βέβαια. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Να ευχηθούμε κάθε επιτυχία στο έργο που ανεβάζετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και μαζί με την επαγγελματική σας συνέχεια εύχομαι κάθε προσωπική και πνευματική επιτυχία, έτσι όπως τη θέλετε εσείς. Να είστε καλά. Τώρα κι εσείς είναι η φωνή του, την αναγνώρισα αμέσως μόλις ήρθε εδώ χθες το βράδυ. Ένας λόγος παραπάνω για να τους μην φτάσει. Τα μυαλά σου στον αέρα. Αυτό δεν κάνει ένας αληθινός άντρας. Κοιτάς τα μυαλά των άντρων στον αέρα. Να υπερασπίσεις την αλήθεια και στο τέλος στον αέρα που αναπνέω. Και στο σούπερ που μπορώ να αρχίσω να πω ξανά. Και θέλω να υιοθετήσουμε ένα παιδί.